Η Boston Dynamics δοκιμάζει ένα νέο τρόπο να φέρει την αυτοματοποίηση στις παραδόσεις δεμάτων, αξιοποιώντας το γνωστό τετράποδο ρομπότ Spot. Η Boston Dynamics παρουσίασε ένα νέο εξάρτημα μεταφορικής ταινίας που επιτρέπει στο σκύλο ρομπότ Spot να μεταφέρει αυτόνομα δέματα από το φορτηγό μέχρι την είσοδο του παραλήπτη, λειτουργώντας ως βοηθός του διανομέα. Το Spot δεν είναι άγνωστο στον χώρο της ρομποτικής. Έχει ήδη χρησιμοποιηθεί σε βιομηχανικές επιθεωρήσεις, εργοτάξια, αλλά και σε επιχειρήσεις έρευνας και διάσωσης, χάρη στην ικανότητά του να κινείται με ευκολία σε δύσβατα και ανώμαλα εδάφη. Αυτό ακριβώς το χαρακτηριστικό θέλει τώρα να αξιοποιήσει η Boston Dynamics και στις παραδόσεις της τελευταίας διαδρομής, το λεγόμενο Last Mile Delivery. Παρότι υπάρχουν ήδη τροχοφόρα ρομπότ και drones για μεταφορές, εξακολουθούν να δυσκολεύονται όταν συναντούν σκάλες, στενά περάσματα ή αυλές γεμάτες εμπόδια. Το Spot, χάρη στον τετράποδο σχεδιασμό του, μπορεί να ξεπερνά τέτοιες δυσκολίες πολύ πιο εύκολα. Στο βίντεο που δημοσίευσε η εταιρεία, ο οδηγός τοποθετεί τα δέματα στο Spot, το οποίο κατευθύνεται μόνο του μέχρι την πόρτα του πελάτη και αφήνει το φορτίο. Στο μεταξύ, ο διανομέας μπορεί να προετοιμάζει την επόμενη παράδοση, εξοικονομώντας πολύτιμο χρόνο. Η Boston Dynamics ξεκαθαρίζει ότι ο στόχος δεν είναι να αντικαταστήσει τους εργαζόμενους, αλλά να τους βοηθήσει να γίνουν πιο αποδοτικοί και να μειωθεί η σωματική καταπώνηση από τις συνεχείς μεταφορές δεμάτων. Μάλιστα, σύμφωνα με την Paige Miller, Senior Staff Product Manager της εταιρείας, για κάθε 3 δέματα που παραδίδει το Spot, υπάρχει η δυνατότητα να προσθεθεί ακόμη μία επιπλέον παράδοση στο ημερήσιο δρομολόγιο ενός φορτηγού, αυξάνοντας την παραγωγικότητα. Η εταιρεία βρίσκεται ήδη σε συνομιλίες με μεγάλες εταιρείες logistics, με στόχο να ξεκινήσουν πιλωτικές δοκιμές σε πραγματικές συνθήκες. Ωστόσο, υπάρχει και ένα σημαντικό εμπόδιο, η τιμή του Spot, η οποία φτάνει περίπου τα $75,000. Αυτό σημαίνει ότι οι επιχειρήσεις θα πρέπει να διαπιστώσουν στην πράξη αν η αύξηση της παραγωγικότητας μπορεί να δικαιολογήσει μια τόσο μεγάλη επένδυση. Αν οι δοκιμές αποδειχθούν επιτυχημένες, το Spot θα μπορούσε να αποτελέσει το επόμενο μεγάλο βήμα στις έξυπνες παραδόσεις, φέρνοντας ανθρώπους και ρομπότ να συνεργάζονται πιο στενά από ποτέ στον χώρο των logistics.